Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε από το Greek Trollers Channel και σήμερα θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε ένα σπίτι. Ωραία, θα παίξουμε creative για να μην μας τελειώνουν τα πράγματα. Ωραία. Ο κόσμος σας θα είναι customer, ok. Για να μην υπάρχουν βράχοι και τέτοια. Ωραία, ναι. Το κόσμο θα τον ονομάσουμε YouTube. Ωραία. Δίπλα σε ένα χωριό που αυτό μου αρέσει. Ωραία, μου αρέσει να ζω σε χωριό, αλλά εντάξει, όχι πολύ. Τέλος πάντων, ναι, ας αρχίσουμε. Χρειαστούμε 10 blocks, έτσι, 10 επί 10 θα το κάνουμε. 3, 4, 5, 6, 7, παίρνουμε, ένα τάκι. Θα το κάνουμε 10 επί 20, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Το εδώ πέρα θα το καλύψουμε έτσι. Μήπως κάνετε αυτό εδώ πέρα. Και στα 5, όταν φτάσει στα 5 αφήστε το. 2, 3, 4, 5, 5 και 1, 2, 3, 4, 5, όχι. Ναι, είναι, κανονικά είναι 12 επί 20, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Θα κάνουμε αυτό, εντάξει, έτσι. Το σπίτι μας θα είναι με πισίνα. Ωραία. Τώρα θα αρχίσουμε την 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ωραία. Θα συνεχίσουμε. Σπίτι αυτό θα το κάνουμε μοντέρνο το σπίτι, γιατί μου αρέσει να είμαι μοντέρνος τύπος. Ωραία. Κάντε αυτό εδώ πέρα. Τώρα το πάτωμα θα είναι από... Το κάνουμε από stone, ναι, από stone, αλλά να το κάνουμε γεμάτο γιατί θα μας πάρει κανόνες, θα σπάνουμε. Θα κάνουμε αυτό. Αυτό εδώ. Ωραία. Κάντε αυτό εδώ πέρα. Μέχρι το 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, μέχρι το νούμερο 8. Ωραία. Και την πισίνα. Κάντε αυτό. Μέχρι το τέλος. Ωραία. Και τώρα θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Θα χρειαστείτε iron. Ορίστε. Κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Κάνετε αυτό εδώ πέρα για να φτιάξετε, ας πούμε, ή καλύτερα βάλτε άλλο ένα μπλοκ παραπάνω για να είναι πιο χρήσιμο. Ωραία. Το επόμενο πράγμα, παίρνετε wood slabs και wooden chairs.
ώστε να φτιάξουμε τις ξαπλώστρες. Ένα μετακί. Ωραία. Τα πηγαίνετε στα διακοσμητικά και παίρνετε ένα sync. Θα κάνετε αυτό εδώ πέρα. Έτσι ώστε εδώ πέρα να έχουν, ας πούμε, γωνίες. Ορίστε. Τώρα γεμίζετε την πισίνα με νερό. Ωραία. Και αρχίζουμε με το σπίτι. Πάλι το άλλο ένα. Τσιγκουνευόμαστε. Ωραία. Αυτό θα είναι το σπίτι. Ωραία. Τώρα εδώ, όχι, ναι, θα αρχίσουμε με το σπίτι, τέλος πάντων. Συγγνώμη. Ναι, θα χρειαστούμε ξύλο, τέτοιο. Glowstone. Ναι, αυτά. Και για τη διακόσμηση θα χρειαστούμε τέτοιο, bookshelves, blackwood, τέτοια και stairs. Α, ναι, και αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Αρχίζουμε. Κάντε αυτό εδώ πέρα. Στο 4, ναι. 1, 2, 3, 4. Εντάξει. Εδώ αφήνουμε 2 κενά. Εντάξει. Αφήνουμε 2 κενά για να φτιάξουμε τα παράθυρα. Τα παράθυρα, τι λέω. Σημείωσα. Ωραία. Χρειαστούμε και γυαλί τώρα, γιατί ξέχασα να βάλουμε και γυαλί. Βάζουμε το γυαλί έτσι, εντάξει. Ωραία. Το πάτημα θα το κάνουμε κόκκινο. Κάντε αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Ο τοίχος φτάνει περίπου εκεί. Θα είναι 5 μέτρα. 5 μέτρα. Ο τοίχος θα είναι 5 μέτρα. Ξύλινος τοίχος. Τώρα γιατί το έβαψα, αυτό θέλω να μάθω. Ωραία. Για να πούμε. Αυτά είναι τα περισσέματα για τα τζάμια, επειδή δεν ξέρω σε ποια στήλη θα τα βάλω ακριβώς. Το κάνουμε έτσι. Με το πάτωμα. Εκεί.
αυτό εδώ πέρα. Να μην φαίνεται άσχημο. Θα κάνουμε αυτό εδώ. 2, 3. Δείτε 1, 2, 3, 4. Στο τέταρτο αμέσως. 1, 2, 3. Στο τέταρτο αμέσως. Οκ. Δεν πειράζει. Κάνουμε 2 και 2. 2, 2. 1, 2, 3 στο τρίτο. Εντάξει. Εντάξει, καλά το κάναμε. Μετά και να γράψω ένα κωδικό. Εκεί. Ωραία. Θα σολεύει. Εντάξει, καλό. Ωραία. Επειδή έχω και λίγα λεπτά στη διάθεσή μου, το τέτοιο, εκεί, δεν θα κάνουμε δεύτερο όροφο γιατί έχω λίγα λεπτά στη διάθεσή μου και τελειώσουμε έτσι αμέσως. Την άλλη φορά θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα χριστουγεννιάτικο σπίτι και θα σας δείξω πώς να επιβιώσετε. Ωραία. Εδώ πέρα, μήπως θα αρχίσουμε από τα καλύτερα. Ας αρχίσουμε τις διακόσμες καλύτερα. Ωραία. Το black wool θα το χρειαστούμε για να φτιάξουμε τη τηλεόραση. Στη γωνία ναι, καλύτερα στη γωνία να το βάλω εκεί πέρα. Όχι έτσι όπως μπαίνεις να βλέπεις τηλεόραση. Μπαίνεις και βλέπεις τηλεόραση, μια χαρά. Αυτό το τζάμι θα το χρειαστούμε γιατί βάλαμε το αυτό. Ναι. Εδώ πέρα. Φαίνεται αυτό. Βάζει τα κουμπιά εδώ ας πούμε, ναι. Και εδώ είναι τηλεφωτές και βλέπετε μπλα μπλα. Θα το βάλουμε εδώ γιατί ίσως και λίγο, τέλος πάντων, ναι. Κάνετε αυτό εδώ πέρα, βάζετε τηλεόραση, μια χαρά. Αυτό. Αυτό. Ωραία. Θα φτιάξουμε εδώ ένα ωραιότατο σαλόνι. Κάντε αυτό. Ναι. Ωραία. Βάλτε μόνο αυτό. Μήπως έχω καλύτερη ιδέα, ένα λεπτάκι. Αυτό. Και κάντε το έτσι. Εντάξει. Μια χαρά. Η διακόσμηση είναι μια χαρά. Ωραία, αυτό εδώ.